Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ήρθιν συγκατηδόντες, Ραφαήλ Θεοφόρε Θεάν ουράνιον, εδέξαντο εκ ταύτης φως Θείας ευφροσύνης, δοσκαμίουν μακάριε, της βοηθείας της εις, τα σωτηρίους δόσεις. Η Μητρόπολη αναστατώθηκε, γιατί είχε αναστατωθεί όλη η περιοχή. Δεν έβλεπαν μόνο οι κάτοικοι της Θερμής, έβλεπαν και οι κάτοικοι των Παμφύλων, των Μυστιγνών, των πύργων Θερμής. Ο Μητροπολίτης διέταξε τον ιερέα να συγκεντρώσει καταθέσεις, έκανε και θαύματα ιάσεως, πολλά θαύματα ιάσεως, να συγκεντρώσει καταθέσεις από αυτούς που βλέπουν όνειρα ή οράματα ή θαύματα ιάσεως με την υπογραφή τους, και όσοι δεν ξέρουν γράμματα να υπογράφουν 2 μάρτυρες. Έτσι και έγινε. Ο παπάς δίσταζε στην αρχή, τον βοηθήσαμε κι εμείς. Δίσταζε, γιατί δίσταζε? Για τους απίστους, να μην τον κοροϊδεύουν δηλαδή. Και με φέρουν στο σημείο και μαλώσω μαζί τους, έλεγε. Λοιπόν, έτσι και έγινε. Μάλιστα έκανε και ένα μεγάλο θαύμα σε κάποιον που λεγόταν Παναγιώτης Φίκιας. Αυτός τον είχαν στην εντατική να ξεψυχήσει. Και το παιδί του ήταν 14 χρονών, Νικόλαος Φίκιας, έκλαιγε και έλεγε, ήταν ορφανός από μητέρα και είχε μητριά. Και έκλαιγε και έλεγε, Άγιε μου Ραφαήλ, που πιστεύω ότι είσαι Άγιος, γιάνε τον πατέρα μου, να μην χάσω και τον πατέρα μου, δεν έχω μανούλα, να μην χάσω και τον πατέρα μου. Και τον βλέπει στον ύπνο του και λέει, από σήμερα ο πατέρας σου είναι τελείως καλά. Όσο για την Ελένη Καγλάρη, μια γειτόνισσα που με παρακάλεσαν να γίνει καλά, με σύντεψα στον Κύριο, αλλά θέλει ο Κύριος να την πάρει κοντά του, λέει. Όμως από σήμερα θα της πάψουν οι πόνοι της. Αυτή έπασε από καρκίνο των οστών και είχε φοβερούς πόνους. Από σήμερα θα της πάψουν οι πόνοι της. Έτσι και έγινε. Από αυτή τη μέρα ο Φίκιας ήρθε τελείως καλά στο σπίτι του και η Ελένη Καγλάρη έζησε 3 μήνες χωρίς να πονά, νομίζοντας πως έγινε καλά. Δηλαδή έκανε και πάρα πολλά θαύματα και άλλα πολλά, σας λέγω περιληπτικά. Όταν έγιναν αυτά όλα, οι άπιστοι είχαν λυσάξει, που λέμε. Άλλος μας έλεγε πως τρελαθήκαμε, άλλος έλεγε ότι λέμε ψέματα, άλλος έλεγε ότι πάθαμε αυθυποβολή. Οπότε διέβαλαν την αστυνομία και η αστυνομία άρχισε να μας κάνει αυστηρές ανακρίσεις. Έναν μας έκλειναν μέσα στο κελί και μας έκαναν ανάκριση. Αλλά δεν λυγίσαμε. Μεγάλο το όνομα των Αγίων και του Θεού δοξασμένο. Δεν φοβηθήκαμε ούτε του διοικητή χωροφυλακής που τον έλεγαν Πατρικάκη, που σήκωνε και το μαστίγιο απάνω και έλεγε θα σας χτυπήσω και θα κάνω και θα δείξω. Τίποτα. Είναι Άγιος ο Άγιος Ραφαήλ. Είναι Άγιος ο Άγιος Ραφαήλ. Ναι. Μάλιστα, μία από τις ονειρευμένες, η Μεσίνη Δουργούνα, ήταν η κόρη της γυναίκας που έγινε καλά, που έκανε το πρώτο θαύμα ο Άγιος Ραφαήλ. Αγράμματη, απλοϊκή. Του μίλησε απότομα, λέει, δίρε με, του λέει, σκότωσέ με. Ώσπου να βγει η ψυχή μου θα φωνάζω, είναι Άγιος, είναι Άγιος, είναι Άγιος ο Άγιος Ραφαήλ. Κατέβασε το μαστίγιο. Δηλαδή αυτή η γυναίκα μου θύμισε τους χριστιανούς των πρώτων χριστιανικών χρόνων. Εγώ δεν του είπα, άμα μας αφήσει ο αρχαιολόγος και σκάψουμε, γιατί δεν μας επέτρεπε να σκάψουμε ο αρχαιολόγος, θα βάλετε κι εσείς, λέγω, την χείρα σας στον τύπων των ύλων και τότε θα πιστέψετε, θα δείτε ποιος είναι ανόητος. Εμείς είμαστε ανόητοι, για εσείς που δεν πιστεύετε. Δηλαδή δεν λυγίσαμε, ούτε η αστυνομία φοβηθήκαμε ούτε τίποτα. Μόνο παρακαλούσαμε τον Άγιο Ραφαήλ να μας βοηθήσει στον αγώνα που τραβούσαμε σχεδόν 1 χρόνο. Οπότε παρουσιάστηκε ο Άγιος Ραφαήλ στον αστυνόμο. Μας έκανε αυστηρές ανακρίσεις στο Μανώλη Τσαγκαράκη και του λέει, Μανώλη, μην πλανάσει από τους απίστους. Είμαι Άγιος. Για να στα αποδείξω πως σήμερα η γυναίκα σου είναι καλά. Η γυναίκα του είχε πυλονεφρίτιδα και σοβαράς μορφής. Και μετά του λέει, τη σταύρωσε. Και μετά του λέει, σήκω να πας στο δεσπότη, να του πεις να πάρει άδεια από τον αρχαιολόγο,
να σκάψουν οι άνθρωποι εκεί που λέει ο Άγιος να σκάψουν, γιατί ο Άγιος Ραφαήλ μαζί με τα όνειρα και τα θαύματα ιάσεως που έκανε είχε υποδείξει και τα ακριβή σημεία στο λόφο των Καριών, εκεί που ήταν η τάφη των άλλων μαρτύρων, αλλά ο αρχαιολόγος δεν μας επέτρεπε να σκάψουμε και φοβόμαστε να σκάψουμε. Λοιπόν, και του λέει σήκω να πας στο δεσπότη, λέει, να του πεις να πάρει άδεια από τον αρχαιολόγο να σκάψουν οι άνθρωποι εκεί που τους λέγουν να σκάψουν. Πώς θα του δείξουν το δεσπότη, λέει, ζωντανές αποδείξεις, αφού δεν αφήνει ο αρχαιολόγος να σκάψουν? Γιατί ο δεσπότης έλεγε ωραία είναι τα όνειρα, τα έστελνε στην Ιερά Σύνοδο τα όνειρα, τα σπουδαία όνειρα που έλεγε ο Άγιος Ραφαήλ, και η Ιερά Σύνοδος είχε βάλει επί της ερεύνης τον Μητροπολίτη Ζυχνών και Νευροκοπίου που λεγόταν Αγαθάγγελος, και απήντησε ο Αγαθάγγελος και λέει ότι τα όσα είπε ο Άγιος Ραφαήλ σε αυτούς τους απλοϊκούς ανθρώπους έρχονται σε πλήρη εναρμόνιση με τα γεγονότα της εποχής εκείνης. Και έλεγε ο δεσπότης, αυτά έρχονται σε πλήρη εναρμόνιση, αλλά όμως θέλω και ζωντανές αποδείξεις, αλλά ο αρχαιολόγος δεν επιτρέπει να σκάψουν. Οπότε όταν πήγε ο αστυνόμος όμως και είπε ότι από σήμερα σεβασμιότατε είμαι και εγώ όχι μόνο νογερευμένος, αλλά έκανε και θαύμα ιάσεως στη γυναίκα μου, γιατί την πήρε και την πήγε στο Ίκα και την εξήτασαν και δεν είχε τίποτα, σαν να μην είχε αρρωστήσει ποτέ η γυναίκα του. Γι' αυτό πάρε μια άδεια, να μην κάνουμε γενική ανασκαφή, να κάνουμε εξκαφή στα σημεία που υποδεικνύει ο Άγιος Ραφαήλ. Και αν δεν τα βρούμε αυτά που λέει ο Ραφαήλ, ας μπούμε φυλακή όλοι, λέει, είπε ο άνθρωπος. Πραγματικά επηρεάστηκε ο Μητροπολίτης από τον αστυνόμο και πήρε την άδεια, την πρώτη άδεια από τον αρχαιολόγο. Η πρώτη εξκαφή έγινε τον Ιανουάριο του 60. Εκεί που έσφαξαν τον Άγιο Ραφαήλ, έλεγε ο Άγιος Ραφαήλ, με βρήκατε μέσα στον τάφο χωρίς αγώνα. Γιατί αφού οι Τούρκοι με βασάνισαν με τα πιο φοβερά βασανιστήρια, με αποτέλειωσαν οι κακουροί, σφάζοντάς με τελευταία με το πριόνι μέσα από το στόμα, και πέταξαν τη σιαγώνα με βουτυγμένη μέσα στο αίμα. Όταν οι χριστιανοί μας έθαψαν τη νύχτα της Λαμπροτρίτης, δεν είδαν που ήταν πιταμένη η σιαγώνα μου για να τη βάλουμε στον τάφο μου. Στο τάδε σημείο υπήρχε ένα δέντρο, μια καρυδιά, σε αυτή κάναμε πάντα την Ανάσταση κάθε χρόνο, λέει. Σε αυτή με κρέμασαν ανάποδα από τα πόδια και με αποτέλειωσαν οι κακουροί, σφάζοντάς με το πριόνι μέσα από το στόμα. Εκεί θα σκάψετε, εκεί είναι η σιαγώνα μου. Πράγματι, σε αυτό το σημείο, σε μεγάλο βάθος, βρέθηκε η σιαγώνα του Αγίου Ραφαήλ. Δεν πέσαμε ούτε μισό μέτρο πιο πέρα από εκεί που έδειξε. Μετά έλεγε στο τάδε σημείο έχουν βασανίσει το κοριτσάκι του προεστού, τη 12χρονη Ειρηνούλα. Στο τάδε σημείο 3 μέτρα καθέτος από το εκκλησάκι που έκτισε ο Άγγελος Ράγης στο αριστερό προάβλιο. Εκεί με όνειρο μιας ηλικιωμένης γυναίκας της Βυργινίας Αδάμ βρέθηκε το πιθάρι μέσα σε μεγάλο βάθος, αλλά με την εποπτεία του αρχαιολόγου. Μέσα στο πιθάρι βρέθηκαν 2 μεγάλες πέτρες μουτζουρωμένες, φαίνεται το πέτρωσαν το παιδί μέσα και το έκλαψαν, και κάτω από τις πέτρες ένα οστομοπαιδική κνήμη και μερικοί σπόνδυλοι μισοκαμένοι. Και είπαμε όλα κάηκαν τα οστά, και παρουσιάστηκε την ίδια νύχτα στον ύπνο μας. Το είδε η πρώτη μητέρα μου, μετά το είδα εγώ, μετά το είδαν άλλα 3 άτομα, το κοριτσάκι, και είπε ότι όταν μας έδεψαν οι χριστιανοί πήραν τα κοκαλάκια μου και τα έβαλαν πλάι στον τάφο του πατέρα μου. Αυτά που βρήκατε μες στο πιθάρι ξεχάστηκαν μες στο σκοτάδι της νύχτας. Δεν είχε δείξει όμως ακόμα που είναι ο τάφος του πατέρα της. Βρέθηκε στις 3 Μαρτίου του 60. Τα όνειρα συνεχίστηκαν μετά για τον τάφο του διακόνου του Αγίου Νικολάου. Τον τάφο του Αγίου Νικολάου τον είδαμε 5 άτομα. Τελευταία το είδε και ο αστυνόμος, ο Μανώλης Τσαγκαράκης. Πήγαμε στη Μητρόπολη, το είπαμε στο Μητροπολίτη, είδαμε το ακριβές σημείο. Δηλαδή δεν πέσαμε ο ένας πιο μακριά από τον άλλον, το μισό μέτρο. Όχι να το λέμε και να επηρεάζεται ο άλλος και να λέει εκεί είναι. Εκεί που πολύ το είδαμε, δηλαδή δεν είχε
πει κανείς τίποτα ο ένας τον άλλον δηλαδή. Λοιπόν, μάλιστα η Μυρσίνη Δουργούνα είχε δει στον ύπνο της ότι τη μέρα που θα βρεθεί ο τάφος θα βρέχει. Άμα πήγαμε στη Μητρόπολη και είπαμε το όγερα, επηρεάστηκε ο Μητροπολίτης. Είμαστε πολλά τα άτομα. Και πήρε την άδεια από τον αρχαιολόγο. Στις 13 Ιουνίου του 60 ανεβήκαμε με χαρά Θεού. Δεν είχε ουρανός ούτε ένα σύννεφο επάνω. Έσκαβαν ο Νίκος Ποδάρας και ο Δούκας Τσολάκης. Στη μισή μετά το μεσημέρι ακριβώς βρέθηκε το κυριότερο έβριμα. Βρέθηκε ένα χοντρό, ασημένιο εικόνισμα, σαν σφραγίδα, σαν μεγάλη σφραγίδα. Από τη μία ήταν ανάγλυφη, η Παναγία έλεγε Μήτερ Θεού. Από πίσω ήταν Αρχάγγελος Μιχαήλ. Το πήρε ο αρχαιολόγος, τότε πίστεψε ο αρχαιολόγος και είπε, Θεέ μου, λέει, αυτό είναι το κυριότερο έβριμα. Δεν είναι απλό εικόνισμα, είναι η προνομιούχος πατριαρχική σφραγίδα του Βυζαντίου, η άδεια λειτουργίας του μοναστηριού. Μετά εξακολούθησε το σκάψιμο. Στις 3 η ώρα άρχισε να συννεφιάζει ο ουρανός. Είπε ο αρχαιολόγος ότι μπόρα καλοκαιρινή προμηνύεται, να σταματήσουμε. Εγώ σκέφτηκα το όνειρο της Μυρσίνης Δουργούνα, ότι θα τον βρείτε τον τάφο μια μέρα βροχερή. Λέω, κύριε Χαριτονίδη, εδώ υπάρχει όνειρο ότι θα βρεθεί ο τάφος μια μέρα βροχερή. Ανεβήκαμε με χαρά Θεού για να συννεφιάσει ο ουρανός να τον βρούμε. Είπα, θα βρέξει, υπάρχει εκκλησάκι. Αφού θα βρέξει, θα μπούμε μέσα στο εκκλησάκι όταν βρέξει. Σιώπησε ο αρχαιολόγος. Συνεχίστηκε το σκάψιμο. 4 παρατέταρτο, σε βάθος 2,5 μέτρων, βρέθηκε ο τάφος του διακόνου του Αγίου Νικολάου. Δεν είχε από πάνω πλάκες, είχε στενόμακρες λιγδόπετρες χτισμένες αναμεταξύ τους. Μάλιστα η σκαπάνια του Νίκου Ποδάρα σφήνωσε και νόμιζε ανάμεσα σε 2 πέτρες, νόμιζε ότι ήταν θεμέλιο και λέει, θεμέλιο βρήκα σε τόσο βάθος. Τραβάει μια πέτρα και φάνηκε ο σκελετός από το λαιμό και πάνω. Ένα δοντάκι τον έλειπε μόνον, τον Άγιο Νικόλα. Αμέσως άρχισαν να πέφτουν χοντρές σταγόνες βροχής και άρχισε η μπόρα. Θυμάμαι τη μανούλα μου τη συγχωρεμένη που έβγαλε μια ζακέτα που φορούσε και σκέπασε το άνοιγμα του τάφου και έκλαιγε και έλεγε, γιώκα μου, φτάνει τα μαρτύρια που τράβηξες, να βρεθεί και το κεφαλάκι σου τώρα που σε βρήκαμε. Μεταδυνάμωσε η μπόρα, μπήκαμε μέσα στο εκκλησάκι ώσπου να σταματήσει λίγο και μετά εγώ με τη Μυρσίνη Δουργούνα τρέξαμε στη Θερμή, δεν είχε δρόμο, από τα μονοπάτια. Τρέχοντας και μόλις μπήκαμε στο χωριό φωνάζαμε, τον βρήκαμε, σαν να λέγαμε οράκαμε τον Κύριο. Και τι χαρά ήταν εκείνη και λέγαμε και φωνάζαμε. Ανοίγαν οι πόρτες των σπιτιών, τον βρήκατε τον καλόγερο, τον βρήκαμε. Άλλοι βέβαια χαιρότανε και άλλοι στεναχωριόταν, είχαν σκοπό να κοροϊδέψουν. Πήγαμε στον ιερέα, το είπαμε, χτύπησε την καμπάνα και ανέβηκε όλη η Θερμή επάνω. Όταν ανέβηκε, σταμάτησε και η βροχή. Πραγματικά ήταν καλοκαιρινό μπουρίνι. Αλλά το σπουδαίο ήταν ότι εγώ δεν τους άφησα να βγάλουν άλλη πέτρα. Είπα, δεν θα βγει άλλη πέτρα. Θα τις βγάλει ο Μητροπολίτης ο ίδιος. Έβαλε η Επιτροπή της Εκκλησίας φύλακες και τον φύλαγαν, τον Άγιο Νικόλα, και την άλλη μέρα το πρωί φέραμε τον Μητροπολίτη μέχρι το χωριό με το αυτοκίνητο. Μετά δεν είχε δρόμο, με το γαϊδουράκι τον ανεβάσαμε πάνω και γονάτισε, έκλαψε σαν μωρό παιδί και έβγαλε ο ίδιος τις πέτρες από πάνω. Έκανε και ένα θαύμα μεγάλο που έγραψαν όλες οι εφημερίδες. Μία γυναίκα που ήταν επάνω όταν βρέθηκε, λεγόταν Ειρήνη Λιαδή, πήρε λίγο χώμα από εδώ κοντά από το λαιμό του και το έδεσε στο χέρι και στο πόδι μιας παράγητης από συμφόρηση που λεγόταν Βασιλικό Ιμβριότου. Όλη νύχτα η Βασιλικό έκλαιγε και έλεγε, αν είσαι Άγιος, κάνε το θαύμα σου, λυπήσουμε, ή να γίνω καλά ή να πεθάνω, να ξεκουραστώ. Την άλλη μέρα η Βασιλικό Ιμβριότου ανέβηκε με το μπαστούνάκι της με τα πόδια στο λόφο των καριών. Αυτό επηρέασε πολλούς απίστους και πίστεψαν πολλοί άπιστοι.
Όταν ανέβηκε ο Μητροπολίτης, έβγαλε τις πέτρες, μίλησε πάρα πολύ ωραία στο πλήθος. Είχαν μαζευτεί από 3 χωριά ο κόσμος. Μίλησε πάρα πολύ ωραία και είπε θα παραμείνει αρκετές μέρες μες στον τάφο. Ήταν σαν μαρμαρωμένος για να τον δει πολλής κόσμος. Έμεινε 28 μέρες μέσα στον τάφο, μέσα στο βιβλίο τον έχω φωτογραφία όπως είναι, έτσι ήταν τα χεράκια του, έτσι σαν μαρμαρωμένος. 28 μέρες μέσα στον τάφο, τον είδε όλη Λέσβος, όλη Λέσβος, και έκανε του κόσμου τα θαύματα που άμα σας τα λέγω θα νυχτωθούμε. Μέχρι στο Γρηγρή παρουσιάστηκε στους ψαράδες, στον Κώστα Κανέλο, και έλεγε απόψε θα είμαι κοντά σας, θα φορτώσετε ψάρια, αλλά στο Ολόφεγγο θα ανεβείτε όλοι να προσκυνήσετε και εμένα και τον Άγιο Ραφαήλ και την Αγία Ειρηνούλα. Και πραγματικά αυτή τη βραδιά έπιασαν, όπως είπαν οι ψαράδες, 10.000 οκάδες, αυρίλια και γόπες, και στο Ολόφεγγο ανέβηκαν μαζί με τον καπετάνιο και έκαναν λειτουργία και έκαναν και αρτοκλασία και προσκύνησαν τους Αγίους και έκανε πάρα πολλά θαύματα ο Άγιος Νικόλαος. Μετά από βρέθηκε 13 Ιουνίου του 60. Μετά τα όνειρα συνεχίστηκαν για τον τάφο του δασκάλου, γιατί είχαν σκοτώσει και τον δάσκαλο. Έλεγε ο Άγιος Νικόλας, κοντά μου, κοντά στο δικό μου τάφο είναι και ο τάφος του άλλου αδελφού μου, του δασκάλου. Αλλά ο αρχαιολόγος έλεγε θέλω συγκεκριμένο σημείο. Και ένα παιδί 12 χρονών, ο Κώστας Ψηρούκης, στη Στέκτη Δημοτικού ήταν, είναι το συγκεκριμένο σημείο. Εκεί βγάλαμε δέντρο, έπρεπε να βγάλουμε το δέντρο. Βγάλαμε το δέντρο και ήρθε όλη η αστυνομία Παμφύλων. 15 Ιανουαρίου του 61 έπεφτε και χιονόνερο σε μεγάλο βάθος. Βρέθηκε ο τάφος του δασκάλου και είπε στο παιδί, με έσφαξαν παιδί μου οι Τούρκοι και απεκόλλησαν το κεφάλι μου, λέγει, από το σώμα και το έβαλαν μέσα στα πόδια μου. Όπως με βρήκαν παγωμένον οι χριστιανοί την νύχτα της Λαμπροτρίτης, έτσι με έχουν θάψει, έτσι θα με βρείτε. Πράγματι έτσι το βρήκαμε, έναν ανθρώπινο σκελετό ολόκληρο, αλλά χωρίς κεφάλι, το κεφάλι μέσα στα πόδια χωμένο. Αλλά όλοι οι μάρτυρες είχαν κεραμίδι με σταυρό στο στόμα, όλοι οι μάρτυρες. Βρέθηκε ο δάσκαλος, βρέθηκε 15 Ιανουαρίου του 61. Μετά τα όνειρα συνεχίστηκαν. Η Αγία Ειρηνούλα έλεγε ότι θα γκρεμίσει το εκκλησάκι που έκτισε ο Άγγελος Ράλης, γιατί κάτω από αυτό σε μεγάλο βάθος είναι η τάφη της μανούλας μου, του πατέρα μου και τα υπόλοιπα δικά μου οστά. Είναι και τα ερείπια της αρχαίας εκκλησίας. Σε αυτό διστάσαμε όλοι, είναι αλήθεια. Και ο Μητροπολίτης πιο πολύ. Ναι, όχι στο εκκλησάκι να γκρεμίσουμε, μήπως έλεγε ο σατανάς μας στο πόδι του. Αλλά βλέπω εγώ ένα όνειρο συγκλονιστικό. Είδα την Αγία Ειρηνούλα, ήρθε και μ' αγκάλιασε και της λέγω εγώ, ποιο είσαι κοριτσάκι μου? Ένα ξανθό αγγελούδι είναι, ένα ξανθό αγγελούδι, ένα χαριτωμένο κοριτσάκι, φορούσε λευκό φορεματάκι μέχρι τη γάμπα μακρύ. Μου λέει είμαι η Ειρηνούλα, το κοριτσάκι του προεστού. Αν ήξερες Βασιλική τι μαρτύρια έχω υποστεί, λέει, θα σπάρεζε η καρδιά σου. Τη Μιανούλα μου, λέει, την είχα δεμένη, με έδειξε την αναπαράσταση, έκανα νύχτες να με πάρω ύπνος, μερόνυχτα, με έδειξε την αναπαράσταση του μαρτυρίου. Είχαν τη Μανούλα μου δεμένη σε ένα δέντρο, λέει, και μπροστά της, λέει, με βασάνιζαν. Πρώτα βασάνισαν το αδερφάκι μου, 11 μηνών, το μικρό Ραφαήλ. Του άρπαξαν την αγκαλιά της μάνας μου, το ρίξαν κάτω, το ποδοπάτησαν, λέει, και πολτοποίησαν το κεφαλάκι του. Μετά πήραν εμένα, έκοψαν στην αρχή ανοίξαν το στοματάκι μου και μέσα έριξαν ζεματιστό νερό, λέει. Μετά κόψαν το χεράκι μου το ένα, το πετάξαν μπροστά στη Μανούλα μου. Μετά με βάλαν στο πιθάρι και με βάλαν φωτιά. Αυτή τη στιγμή, λέει, η καρδιά της Μανούλας μου δεν άνθεξε σε τόσο πόνο, έσπασε. Ο πατέρας μου άνθεξε, του βγάλαν τα μάτια, του κόψαν τα αυτιά, του κεντούσε με τις λόγχες, αλλά δεν πρόδωσε. Μήτε τους χριστιανούς που είχαν βγει στα βουνά, λέει, θα σας πω μετά γιατί βγήκαν στα βουνά, οι χριστιανοί, μήτε, λέει,
μη και τη θρησκεία, γιατί του ζήτησαν να γίνει και Τούρκος και δεν το δέχτηκε και τον έσφαξαν σαν το αργί. Έλα να σου δείξω που είναι η τάφη τους. Με παίρνει και με πηγαίνει μέσα στον Ιώκτη στο εκκλησάκι, εκεί που είχαμε τον Χριστό, στο τέμπλο, ακριβώς κάτω στο πάτωμα, σχημάτισε ένα σταυρό με κόκκινες πλάκες, 4x3. Μου λέει, θα γκρεμίσει το εκκλησάκι και εδώ που σου κάνουν το σταυρό θα επιμείνεις να σκάψουν. Εδώ είναι η τάφη του πατέρα μου, της μανούλας μου και τα υπόλοιπα δικά μου οστά. Πρωί την άλλη μέρα σηκώθηκα και πήγα στη Μητρόπολη. Πήγα στη Μητροπολίτη, το είπα και έκλαιγα το όνειρο. Θα γκρεμίσει. Κλαίγω, λέω. Δεν θέλω κι εγώ να γκρεμίσει το εκκλησάκι, αλλά όμως πρέπει να γκρεμίσει, αφού είναι τα οστά των άλλων μαρτύρων από κάτω. Και έκανε ο Μητροπολίτης, διόρισε επιτροπή τότε με πρόεδρο τον Πρωτοσύγγελο, τον Νικόδημο Αναγνώστο, με μηχανικούς μέσα, με παπάδες κλπ. 12 άτομα με θεολόγους. Και ήταν και ο Μακαρίτης ο άντρας μου σύμβολος μέσα στην επιτροπή. Και στις 10 Μαΐου του 1961 γκρεμίστηκε το εκκλησάκι. Στην αρχή βρέθηκαν από κάτω τα ερείπια της αρχαίας εκκλησίας. Από εκεί εξεκριβώθηκε ότι ο τάφος του Αγίου Ραφαήλ ήταν επί του δαπέδου της αρχαίας εκκλησίας και μπροστά στο ιερό. Και έξω από τον αριστερό τοίχο της εκκλησίας βρέθηκε ο σταυρός με τις κόκκινες πλάκες, βυζαντινές κόκκινες πλάκες 4x3. Δεν θα ξεχάσω το κλάμα που έκανε από το Σύγγελος ο Νικόδημος. Γονάτισε ο ίδιος και τις έβγαλε τις πλάκες. Βγάλαμε εντωμεταξύ δέντρα, λιόδεντρα. Βγάζαμε και προχωρούσαμε σε μεγάλο βάθος. Και είχε έρθει κόσμος και από τα 3 χωριά. Στην αρχή βρέθηκε ο τάφος του προεστού. Το κεφάλι ήταν αποκολλημένο, γιατί δεν ήταν στο λαιμό κολλημένο, απήχε από το λαιμό και ήταν από το πλάι γυρισμένο, ήταν τοποθετημένο δηλαδή το κεφάλι. Στο κεφάλι ο τάφος είχε μια πέτρα κόντρα, λιγνόπετρα. Ο τάφος συνεχιζόταν και μέσα ήταν τα οστά της γυναίκας του. Και στο πλάι ένας μικρός τάφος και μέσα τα υπόλοιπα οστά της Αγίας Ειρήνης, τα μισοκαμμένα. Και θυμάμαι ότι το ένα ποδαράκι είχε βρεθεί στις 3 Μαρτίου του 60 μες στο πιθάρι και το τέρι του βρέθηκε στις 12 με 13 Μαΐου του 61. Το πήρε ο Πρωτοσύγγελος, το σήκωσε, το έδειξε στον κόσμο. Λέγε, ελάτε να δείτε τώρα ποιος θα αμφιβάλλει ότι δεν είναι τα οστά αυτά της Αγίας Ειρήνης. Το ένα το ποδαράκι βρέθηκε πέρυσι 3 Μαρτίου και το τέρι του τώρα μες στον τάφο. Στις 12 Μαΐου βρέθηκε το προεστή ο τάφος, επειδή νύχτωσε και διέλυσαν οι εργάτες. Στις 13 συνεχίστηκε και βρέθηκε ο τάφος στις γυναίκες του με τις Αγίες Ειρήνες. Τα οστά, 13 Μαΐου. Το τι κλάμα κάναμε δεν περιγράφεται. Το τι κλάμα. Προπαντός εγώ σαν μάνα ένιωσα την υπόθεση σαν μάνα, σαν να ήμουν εγώ και βασάνιζαν μπροστά μου τα παιδιά μου. Δεν θα ξεχάσω τα δάκρυα που έχισα. Μετά συνεχίστηκαν τα όνειρα ότι πίσω από το ιερό της αρχαίας εκκλησίας που βρέθηκε υπάρχει αγίασμα. Φώνησε ο αρχαιολόγος, να που το βρήκαμε, το ιερό, πού είναι το αγίασμα. Και έρχεται μία γυναίκα βοσκοπούλα, λεγόταν Μαρία Βαλαβάνη, από τα Συμφιανά, ένα χωριό με 15 σπίτια, είναι πάνω από τους πύργους Θερμής. Βοσκοπούλα, ως 60 χρονών, 65. Και είδα και εγώ τον Άγιο Ραφαήλ στον ύπνο μου. Και μου είπε, πήγαινε Μαρία στις καρδιές, να πεις στους ανθρώπους που βασανίζονται να βρουν το αγίασμα, θα χαράξουν όσο πιάνει η ρίζα του το δέντρο. Δείχνει ένα μεγάλο λιόδεντρο. Δεν θα σκάψουν, μήτε πιο δεξιά, μήτε πιο αριστερά. Όσο πιάνει η ρίζα, θα πάνε σε μεγάλο βάθος, θα βρουν γκρεμισμένα σκαλοπάτια κατεβαίνοντας. Θα βρουν και μερικά σκόρπια αρχαία νομίσματα που θα τους οδηγήσουν και θα καταλήξουν σε ένα λαγούμι. Ο αρχαιολόγος στην αρχή ανέτεινε. Επιμέναμε εμείς όμως. Επέμειναν και οι εργάτες οι οποίοι είχαν πια μεγάλη πίστη. Οι εργάτες. Τον καταφέραμε
Βγάλαμε το δέντρο και άρχισε το σκάψιμο. Στα 2,5 μέτρα ο αρχιεργάτης ο Μπάκας, Παναγιώτης Μπάκας λεγόταν, έβαλε μια φωνή. Το βρήκα, κύριε Χαριτονίδη. Τι βρήκες, βρε, λέει, έλα να δεις. Το πρώτο νόμισμα. Ένα ασημένιο νόμισμα, πιο μεγάλο που λίρα. Απ' τη μία είχε δικέφαλο λιτό, απ' την άλλη είχε σταυρό βυζαντινό με 4 β κεφαλαία στις γωνίες. Το παίρνει ο αρχαιολόγος και λέει, Θεέ μου, λέει, αυτή η γυναίκα μου φάνηκε σαν αλαθιάρα, λέει. Τι είχε ακτίνες και είδη σε τέτοιο βάθος, στα κάτω του ρίζα του δέντρου, λέει. Τι υπήρχε, αυτό είναι νόμισμα της εποχής του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου και τα 4 β σημαίνουν βασιλεύου, βασιλεύου, βοήθεια, βασιλεύουσα. Πιο κάτω άλλο το ίδιο. Πιο κάτω 2 Κωνσταντινάτα. Πιο κάτω μια σπασμένη κούπα αγιασμού, από το πλάι σπασμένη. Και κρίσταλα πολλά από σπασμένο πολυέλαια. Και μια σημαία Αγία Λαβίδα. Γκρεμισμένα σκαλοπάτια. Και σε βάθος 7 μέτρων που πέσαμε στην είσοδο της στοάς του αγιάσματος. Το αγίασμα ήταν σε στοά, λαξευμένη σε βράχο. Και ήταν η είσοδος της στοάς του αγιάσματος. Εάν σκάβαμε πιο δεξιά, πιο αριστερά, θα πέφταμε ή στην οροφή του βράχου, το βρίσκαμε, ή στο χώμα. Το βρίσκαμε. Σκεφτείτε λοιπόν, πού ακριβώς πέσαμε, ακριβώς κάτω από τη ρίζα, η είσοδος της στοάς του αγιάσματος. Ποιος θα μπει πρώτος μέσα? Μήπως είναι κανένα υπόγειο σπήλαιο? Έβαλε φωνές, ανεμόσκαλα έβαλαν και κατεβήκαν κάτω. 7 μέτρα βάθος. Μπήκε πρώτος ο Δούκας Τσολάκης με τον άντρα μου και με τον Μπάκα. Τους τρεις αυτοί. Και περπατούσαν με έναν λωστό μπροστά να βλέπουν αν πατούν σε έδαφος στερεό. Η στοά πήγαινε λόγω Σεβιλίου και σταματούσε κάτω από το ιερό της αρχαίας εκκλησίας. 7,5 μέτρα πήγαινε και είπε ο αρχαιολόγος ότι ήταν το έθιμο της βυζαντινής εποχής να χτίζουν το ιερό των εκκλησιών πάνω από στήλη ύδατος. Και από το βράχο έτρεχε το αγίασμα και από κάτω είχε μια σαρμουσακόπετρα σαν λεκάνη μεγάλη και έτρεχε εκεί μέσα το αγίασμα. Μετά κατεβαίναμε όλοι, μας κρατούσαν οι εργάτες και κατεβαίναμε ένας που ήταν μόσκαλα και μπαίναμε μέσα και είχε και σταλακτίτες. Έγινε βέβαια ένα λάθος. 2 χρόνια έμεινε έτσι το αγίασμα. Μετά έγινε λάθος από τους μηχανικούς, από τον αρχαιολόγο, μήπως γκρεμίσει, μήπως γίνει κανένα δυστύχημα, μήπως και χάλασαν τη στοά όπως ήταν και την έκαναν όπως ήταν, αλλά με τσιμέντο. Και όταν ήρθε ο Πικιόνης, ο αρχαιολόγος, ο βυζαντινολόγος, έβαλε τις φωνές. Είπε, αν δεν τη σεβαστήκατε από αρχαιολογικής πλευράς, ας τη σεβόσαστε, λέει, από θρησκευτικής πλευράς. Δεν γκρέμιζε αυτή στο γκρεμίζει καμιά φορά ο βράχος. Τέλος πάντων, εγώ πήγα, διαμαρτυρήθηκα, φώναζα, να μην γκρεμίσει, δεν μ' άκουσε κανείς. Δεν μ' άκουσε κανείς. Τέλος πάντων, έγιναν και λάθη. Τώρα, απέναντι στη στοά αυτή, διέταξε ο Μητροπολίτης, θα το πω όμως και αυτό, αν και δεν το έχω γραμμένο, θα το πω. Απέναντι στη στοά, επειδή γέμισε αυτό σαν πηγάδι με νερό, το αγίασμα, είπε να ανοίξουμε ένα όριγμα απέναντι στη στοά, για να κατεβαίνει στο κατήφορο να φεύγει το νερό. Για να κατεβαίνουμε κάτω, να κατεβαίνουμε να προσκυνούμε, γιατί γέμιζε σαν πηγάδι. Ανοίγοντας οι εργάτες, βρέθηκε ακόμα μια στοά. Αλλά αυτή ήταν λαξευμένη σε χώμα, αλλά το χώμα ήταν συμπαγές. Ο αρχαιολόγος είπε να μην τυχόν και πει κανείς μέσα, γιατί μπορεί να γκρεμίσει και να γίνει δυστύχημα. Εγώ επέμεινα να τη διαρευνήσουμε αυτή τη στοά. Ο αρχαιολόγος έβαλε φωνές. Όταν έφυγε ο αρχαιολόγος, μείναμε πίσω εγώ, ο άντρας μου συγχωρεμένος, ο Δούκας Τσολάκης, ο Μπάκας, ο αρχιεργάτης. Λέγω, θα μπούμε μέσα. Λέει ο Μπάκας, θα μπούμε μέσα. Θα μπούμε λίγο. Όταν μπήκαμε ως 5 μέτρα στη στοά, βρέθηκε ένας σκελετός καθιστός. Έτσι ήταν. Τα χέρια ήταν έτσι. Το κεφάλι έτσι. Και τα πόδια όρθια. Βρέθηκε ο σκελετός. Αυτός
Ή καλόγερος ήταν, ή κοσμικός ήταν και μπήκε να κρυφτεί και έσκασε μέσα. Τι έγινε, δεν μάθαμε. Δεν μας είπε ποιος ήταν αυτός ο σκελετός. Το πρωί είπε όμως ο Μπάκας, μην το πείτε στον αρχαιολόγο, θα με διώξει που είμαι εργάτης, γιατί είπε να μην μπει κανείς μέσα στη στοά. Λέγω, μην ανησυχείς, να πω πως μπήκα εγώ. Την επαύριο ήρθε ο αρχαιολόγος, πήγα πρωί-πρωί εγώ και τον λέω ότι πρέπει να εξερευνηθεί αυτή η στοά, διότι μπήκα μέσα εγώ και βρήκα ένα σκελετό, έλα τον δεις. Αλλά έβαλε φωνές, με παλάβωσε ο αρχαιολόγος. Και εσύ νοιάσει αν γίνει δυστύχημα και τούτο και τ' άλλο, με παλάβωσε. Πήρε με βέβαια το σκελετό, εγώ τον έπλυνα το σκελετό και έκλαιγα. Ποιος να ήσουν άραγε, έλεγα. Τι φόβο πήρες άραγε. Το αγίασμα έκανε και ένα θαύμα στα Πάμφυλα, βλαϊνό χωριό. Ένα παιδί είχε οστεομελίτιδα. Το πόδι του ήταν πρισμένο στο γύψο. Και είπα να φύγει γρήγορα στην Αθήνα, στο ΚΑΤ, διότι χρειαζόταν επίγουσα εγχείρηση. Και βλέπει η μητέρα του στον ύπνο της, την Παναγία, και της λέει: Καλλιόπη Βασιλέλη λεγόταν. Βρέθηκε το αγίασμα μου. Ανέβαινε να πάρει να πλύνει στο παιδιού το πόδι και θα γίνει καλά. Ανεβαίνει η Καλλιόπη, παίρνει αγίασμα, πλύνει το πόδι του. Την επομένη πήγε. Στο Ίκα είχε χαλαρώσει ο γύψος. Ανοίγουν το γύψο, σπάσουν το γύψο, το πόδι τελείως καλά. Τότε έγραψαν όλες οι εφημερίδες. Έγραψαν και μάλιστα ένας γιατρός καθηγητής ορθοπαιδικός που λεγόταν Αλέξανδρος Καλόμηρος από τη Θεσσαλονίκη ήρθε και πήγε στα Πάμφυλα, πήρε τη γυναίκα και το παιδί και πήγε στο Ίκα και το εξήτασε και πήρε τις πλάκες και θυμάμαι που ανέβηκε στις καριές και είπε, είμαστε πολλοί κόσμος μαζεμένος εκεί, ότι αυτές τις πλάκες θα τις δείξω στο συμβούλιο που κάνουμε εμείς οι καθηγητές, γιατί μερικοί δεν πιστεύουν στα θαύματα του Θεού. Θα τους πω, να μου δώσετε την εξήγηση πώς είναι δυνατόν το πόδι αυτό του παιδιού στα χάλια που ήταν να γίνει καλά με το αγίασμα που του έπλυνε η μητέρα του για μια βραδιά μονάχα. Δώστε μου την εξήγηση. Έγραψαν όλες οι εφημερίδες. Έκανε κι άλλα θαύματα. 2 χρόνια έμεινε το αγίασμα και μετά το έκαναν τέχνη με το τσιμέντο. Λοιπόν, αυτή ήταν η τελευταία έβρεση. Αλλά μετά όμως παρουσιαζόταν συνέχεια, δεν μπορώ να μην το πω αυτό, παρουσιαζόταν συνέχεια με τον Άγιο Ραφαήλ και με την Αγία Ειρηνούλα μια νέα καλόγρια και έλεγε την ιστορία της ότι κάτω από τα ερείπια, γιατί είχαν σκοπό να χτίσουν εκεί πάνω, μην χτίσετε εδώ πάνω, θα γκρεμίσετε τα αρχαία ερείπια, γιατί κάτω από αυτά υπάρχει αρχαιότερο μοναστήρι. Το αρχαιότερο μοναστήρι το είχε χτίσει η Ειρήνη Αθηναία όταν ήταν εξόριστη στη Λέσβο. Ήταν γυναικείο και τότε ήταν ηγουμένη η Ολυμπία, η οποία καταγόταν από την Πάτρα, η οποία υπέστη τα φοβερότερα μαρτύρια από τους Σαρακινούς πειρατές. Αυτό είναι και ιστορικά αποδεδειγμένο, δηλαδή η παράδοση το λέγει ότι η βασίλισσα η Ειρήνη Αθηναία του είχε χτίσει όταν ήταν στη Λέσβο εξόριστη και έψαχναν πολλές φορές οι Μητροπολίτες για να δουν, να εντοπίσουν το σημείο που ήταν χτισμένο το μοναστήρι και δεν το έβρισκαν και το υπέδειξε η ίδια η Ειρήνη Αθηναία, όχι η Ειρήνη Αθηναία, συγγνώμη, η ίδια η Αγία Ολυμπία. Είπε την ιστορία της ότι η καταγωγή μου ήταν από την Πάτρα. Η μητέρα μου, γεννήθηκα εγώ στην Πάτρα. Η μητέρα μου καταγόταν από την Κωνσταντινούπολη. Η αδελφή της λεγόταν Δωροθέα και ήταν ηγουμένη στο μοναστήρι των Καριών, το οποίο είχε χτιστεί το 12ο αιώνα. Εγώ βαφτίστηκα στον Άγιο Ανδρέα με το όνομα Ανδριάνα. Στα 10 μου χρόνια, ο πατέρας μου ήταν προθιερεύς στον Άγιο Ανδρέα. Στα 10 μου χρόνια πέθανε ο πατέρας μου και μετά πέθανε η μητέρα μου και οι συγγενείς μου οι πατρινοί με έστειλαν στην θεία μου τη Δωροθέα και στις Καριές και με μεγάλωσε η θεία μου. Στα 19 μου χρόνια έκανε μοναχή με το όνομα Ολυμπία. Στα 25 μου χρόνια πέθανε η θεία μου και έγινα εγώ ηγουμένη. Και το 1235 στις 11 Μαΐου ανέβηκαν οι Σαρακινοί πειρατές, κατέστρεψαν το μοναστήρι μας, αφού το λαιλάτισαν πρώτα, σκότωσαν τις καλογριές, μερικές μονάχα πρόλαβαν και έφυγαν σαν τρελές στα βουνά
και εγώ έχω υποστεί τα φοβερότερα μαρτύρια. Με κάρφωσαν με καρφιά σε ένα θηρόφυλλο και με αποτέλειωσαν οι κακούργοι μπήγοντας πυρωμένα καρφιά στο κρανίο μου. Όπως με βρήκαν παγωμένοι χριστιανοί την άλλη νύχτα, έτσι με έθαψαν. Ο τάφος μου είναι πίσω από τη δεξιά ψίδα του ιερού του αρχαίου ναού. Κάτω από τα ερείπια του μοναστηριού του Αγίου Ραφαήλ είναι τα δικά μας, του δικού μας ναού τα ερείπια. Χαλούν τα ερείπια του ναού του Αγίου Ραφαήλ και κάτω, σε 1,5 μέτρο πιο κάτω, βρέθηκε ένας τεράστιος ναός, πολύ μεγάλος. Φαινόταν πως ήταν βασιλικός αυτός ο ναός δηλαδή. Και στη δεξιά ψίδα του ιερού, με όνειρο του Κώστα Κανέλου, ψάρι μες στο γρηγρί, είπε ότι εδώ είναι ο τάφος μου. Έδειξε το σημείο του τάφου της. Βρέθηκε ο τάφος της Αγίας Ολυμπίας. Και όταν ανοίξε με τον τάφο της, δεν έμεινε μάτι να μην δακρύσει και καρδιά να μην πονέσει, όταν είδαμε πάνω από 25 καρφιά μεγάλα ζυγάνικα μέσα στα οστά της. Και στο κεφάλι ένα καρφί εδώ στη Σιαγώνα και 2 καρφιά στο μέρος των Παριών. Ήρθε ο δεσπότης ο ίδιος, πήρε το κεφάλι, έκλεψε και το καρφί που ήταν στη Σιαγώνα το έδωσε ως δώρο στο Παπαδημητρίου τον εκδότη. Και είπε η γυναίκα του εκδότη ότι τότε έτυχε να φιλοξενεί στο σπίτι της τον πατέρα Εφραίμ τον Κατουνακιώτη και της είπε, δώσ' μου το Μαρία, έσταξε Μύρο, λέει, δώσ' μου το Μαρία να πάω στον Ευαγγελισμό που πρόκειται να κάνει εγχείρηση αύριο αδελφή μου, γιατί πρόκειται να τυφλωθεί, υποφέρει από βαρύ γλάφκωμα από τα μάτια της. Και του το έδωσε. Πήγε και τη σταύρωσε. Το πρωί την πήγαν στο χειρουργείο, έβγαλαν τον επίδεσμο και δεν είχαν τίποτα τα μάτια της. Η Αγία Ολυμπία έχει κάνει πάρα πολλά θαύματα και τώρα βέβαια θα την αγιοποιήσουν, διότι στην Πάτρα λειτουργούν στη γιορτή της. Η εικόνα έχουν κάνει στη Θερμή και στην Πάτρα έχουν κάνει την εικόνα της και τώρα θα εκδώσουν και το βιβλίο, έχουμε γράψει το ιστορικό της και τα θαύματά της και τώρα θα εκδοθεί και το βιβλίο της και θα αγιοποιηθεί και επίσημα η Αγία Ολυμπία.